κομπολιβόδα μου που βεβαιάζουν τον έναν και τον άλλον και κάτι μυρίζουν. Ο προφήτης να με κάνει ψεύτη, να σπάσουμε τα σκουρνάρια μετά. Και στα κουνηθεί ώρα που σε αρισεντάρει, τον το βλέπει να βγάλει. Και τούτη εδώ, το αδύναμη και από το ποντί. Και κοιτάτε, ο Κρουσίτης Παστάς δεν χωρατεύει, κοινά τους έκαμε τους έλπους. Που πέντιασε μετά από τους προάλλους, που πέρασε για να τυράξει για καλό και για κακό ένα-ένα τα κάστα του χωριά. Η αδερφιά σου, να κατεβαίνει στο παζάρι, εμένα, κάτι παίρνει το μάτι μου, κάτι να πάει σε αυτή. Κάνει τα τίποτης. Θα το έχει πάρει με δουλειά και δικό μου που λούμπας. Ποιος, ο Χασάν Κοκκινής, αυτός είναι ρεκός. Μα μουσουλμάνος. Γι' αυτό και δεν μπορεί να ξέρει τι είναι. Οι ραδιάδες τον μισούνε γιατί άλλαξε την πίστη του και κρύβονται πολλά. Εμένα με εμπιστεύονται περισσότερο. Να πούμε τον λόγο θα σου πω. Και θα σου πω τον άνθρωπο την κουβέντα θα σου πω. Είναι φτωχός ραγιάς και έχει δει καλό από μου. Και μπόσιτος καθώς είναι ο ούλη του ήρθε χτες τη νύχτα και μου το γένωσε. Εμείς θα το ρίξουμε στο λεβέντικο μου λέει. Και το κεφάλι Καραούτογλου θα το βάλουμε στο αλάτι σαν τις ελιές και θα το στείλουμε πεσκές στο τυράνι. Τι λες τώρα! Έτσι σου είπε! Και λες πως είναι στα χέρια θα το κάνουν. Τους αρισεντάρι έχουμε κι εμείς το νου μας και σκαμωνόμαστε πως δεν τελάμε τίποτες. Καβαλαρέους τον ένα πίσω από τον άλλο έχω στείλει στο παλί. Και από ώρα σε ώρα καρτεράω να φτάσουν και στρατός και τόπια. Και τότε λες θα δούμε αν μπαίνει εύκολα στα λάδι το κεφάλι του Αγραούτογλου. Και ντροπή να σκιάζω ρε Μουσαΐν. Εγώ δεν δίνω ένα παρά. Για σένα ήρθα να στα πω για να τα ξέρεις. Το βλέπεις αυτό που ασπρίζει εκεί ψηλά. Το μοναστήρι λες αλλιώς. Ναι, σκιακά μου. Εκεί θα μας οφτούνε λέει. Και μου λέει οι καπετάνοι να συντάν παπά. Ένα φλέσσα. Και τον ξέρω από καλόγιο. Και έχουμε αλλάξει τις δευτές μετά. Και σου λέω είναι άξιο να το κάνω. Αφέντη, ο Σέσο Μουχτάρ γύρισε τούτη τη στιγμή από τις καμάρες και είναι σκιαγμένη. Σκιαγμένη! Και γιατί ωραία! Δεν το ξέρω τώρα γιατί Αφέντη. Να θέλει να στο πει και ο ίδιος. Θα αρχίσει να το φέρει! Όταν ο Φρέντης σου λέει το εγώ να μου το κάτι πρέπει. Κάτι πρέπει. Τι είναι ωραία! Άσκηνες δουλειές Αφέντη. Το πουρνό, άμα ταξίστησα τα λόγματα, τα τράβησα. Όπως κάνω κάθε μέρα, στις καμάρες, στην πηγάδα. Να τα ποτίζω που λέει ο λόγος, και τον αράπη, και την τσίλια, και το σιδερό. Ωραία στις χαζομάρες και πες μου γλύβρα τι στάθηκε. Κατά πω ζυγόνα Αφέντη, τι βλέπω Αφέντη, κατά πω ζυγόνα Αφέντη με τα ζωντανά, τι βλέπω Αφέντη στο Κατερίνι. Μίλα μου! Μίλα μου ρε, τι βλέπεις! Ένα βαρέλι μπαρούτι πεσμένο κάτω και σφαρμένο. Οι ντούριες ανοιχμένες. Το μπαρούτι σκορπισμένο. Και ένα γύρο Αφέντη, ο τόπος ούλος αγνάρια. Από αλόγατα και κουμουλάρια. Θα πέρασαν τη νύχτα πάνω από 300. Και η αφεντιά σου, που σε πιο γνωστικός σπηλαιολόγος και από 10 ουλεμάδες, μπορεί να στοχαστείς με τι ήταν φορτωμένο. Δεν πήρασε μωρέ! Τα γνάρια αυτά κατά του τραβάνε! Ρε εμείς! Πώς Αφέντη μου, τύρασα. Από την Δημοσιά παίρνουν το μονοπάτι που κολλάει κατά το μοναστήρι. Δεν στα από η πόδα μου. Δεν στα από αυτό πώς. Ρε εμείς! Κράξε μου το Χασάν Κοκκίνη που λούπας να έρθει κοντά μου! Οσμάν! Οσμάν! Κάνε κι άλλη! Όταν να τα πω στους ραγιάδες, να χωστάω Ρέμια! Μετά θα δούμε. Ένας λόγος βγήκε σήμερα το πρωί πως το ίδιο έκανε και ο Καϊμακάνος στην Τροπολιτά. Τίποτε δεν φαίνεται. Για πρόγραμμα να περάσουν τη νύχτα, για είναι μην ελμένουν στο δασωμένο. Να, πάρε και πήρα ο Χουσέιν. Από τα πολλά δέντρα αυτό ξέρω. Θα ειρήσει την πόλη. Να του, εδώ είναι. Και δεν είναι λίγοι. Κύρα πώς μαυρίζουν. Ωραία! Είναι σαν τα μερμήνια μπροστά στην ελληνικότρυπα.
φυγάδα. Τι καμώματα παράξενα. Και τι καλά έχουν το κυλόξο πίσω σου. Όλα θα τα δούμε τώρα με την αφεντιά σου. Το καθένα με την τάξη. Σήμερα στην αρχή ξεκίνησε τη λογοπολιτιά ο Μουράτης. Το ξέρεις σε λόγους το Μουράτη, τον αδελφό του Χότζου. Μα δεν είχε προκάμει να βγει από την Καλαμάτα και ακούει ένα Γιάννη το μπροστάκι. Στάσου ρε! Μουράτης, θέρεψε πως κορατεύει. Γιατί ποτέ σε έναν τραγιάς δεν είχε αποκοντήσει να κυβερνιάσει έτσι σε έναν οσμανί. Και τράβηξε το δρόμο. Ένα μπαμ ακούστηκε αφέντη μου και ο Μουράτης στοριάστηκε στον τόπο. Τι λες ρε! Και καθώς δεν μ' αρέσαν κάτι άλλα σημάδια στους τραγιάδες, να βάλω χερικό σκοτζά να βάσινες, και να έχουμε κάτι να κρατάμε. Και να, που σου έφερα 2-3. Για λίγο έχω ραγιάδες. Για πάρ' το καλοκιάρι. Γιατί ράτες στο βουνόκρασι. Και τώρα πέσε μου άρε, τι άνθρωποι είναι τούτοι που κολλάνε στο μοναστήρι, ξέροντας τόσα ζωντανά. Φτωχοί αγωγιάτες είναι αγάμου, αγωγιάτες. Ναι, σκιαγά μου, φτωχοί αγωγιάτες. Αγωγιάτες είναι χωριασμένοι. Αγωγιάτες, αγωγιάτες. Έλα. Και τι είναι αυτό που κουβαλάνε ρε, μέσα σε καβιλαρένια. Αλάτι αγάμου. Ναι, αλάτι. Αλάτι αγάμου για τα αγωγιά. Τι αλάτι ώρα μου τσαμουνάτε. Τι θα τα κάνουνε τούτοι οι φτωχοί αγωγιάτες, τόσα φορτώματα αλάτι. Εδώ, έχει να παστώσεις όλη τη λακέτα της μαύρης θάλασσας και να κρεσάψεις. Δεν βλέπεις ο καιρός τώρα αγάμου. Παρμεύουν ο κόσμος τα πρόβατα. Και πώς αρμεύουνε τα πρόβατα. Το αλάτι χρειάζεται για το τυρί. Ναι, σκιαγάμου για το τυρί. Τα πρόβατα ωραία, και ποιο τυρί. Θα έχω πρόβατα και τυρί. Εδώ για λίγες στον ήλιο πράγματα και ας κάθονται. Τι είναι αυτά. Και πού θες να ξέρουμε εμείς αγάμου τι είναι αυτό που βλέπει η αφεντιά. Να, πάρε τύρα μονάχος. Βλέπεις. Τι είναι αυτά ωραία, για πες μου. Δεν οδά αγάμου, δεν βλέπω τίποτα. Γιατί ρε. Κάτι γυαλίζει. Μα τζάμια είναι, ζωβαϊρικά μα θες. Και ζωβαϊρικά. Του τσάμι. Αμάν, αμάν. Αυτά είναι άρματα. Του φάγε και χαζάλια. Αφού το λέει η αφεντιά σου, έτσι θα είναι. Και τι τα θέλουν τα άρματα